Έχουμε τους δικέφαλους του Τζακ που ποδηλατούν σε ένα αλπικό τοπίο της Μούριλαντ. Σε άσφαλτο βελούδου. Βελούδινη άσφαλτο, κατά δηλώσεις. Φαλενάκι εδώ δίνει ρέστα. Πόσο μέτρο? 1300 μέτρα είμαστε. Κοντά στο χωριό Χρυσοβίξη των Χρονέων. Έχουμε κάνει καμιά 700 υψομετρική και μόλις 30 χιλιόμετρα. Το τοπίο είναι μαγευτικό. Ο Τζακ κάνει ό,τι μπορεί για να αποφύγει τις μέλουσες. Καθότι γλυκό αίματος. Με φιλέ την επόμενη φορά, με φιλέ στο κεφάλι ρε. Το μελισσότοπο που ήρθαμε, κάναμε εισβολή στον τόπο του. Προσέχετε για να έχετε.